Η ιστορία μας λέγεται «Θέλω πίσω το καπέλο μου». Για πάμε να πούμε λίγο. Μια φορά και έναν καιρό, για πες και εσύ. Μια φορά και έναν καιρό Ήταν ένας αρκούδος. ήταν ένας αρκούδος. Νάτος. Τουκ, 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 τουκ. Ωραία. Και τι έπαθε ο αρκούδος, μπορείς να μας πεις? Χάθηκε το καπέλο. Λέει ο αρκούδος. Χάθηκε το καπέλο μου. Χάθηκε το καπέλο. Θέλω να το ξαναβρω. Θέλω να το ξαναβρω. Για να δούμε. Και συνάντησε μετά. Ποιον συνάντησε? Να λέγουμε. Μία αλεπού. Τι λέει η αλεπού? Μήπως είδες το καπέλο μου, λέει ο αρκούδος. Για πες. Μήπως είδες το καπέλο μου? Όχι, δεν το είδα το καπέλο σου. Ποιος το Πες, είδε? εντάξει, ευχαριστώ. Εντάξει, ευχαριστώ. Και πού είναι? Τώρα θα δούμε. Μετά ποιον συνάντησε ο αρκούδος? Την Πασχαλίτσα. Το βάτραχο. Μετά συνάντησε το βάτραχο. Πού είναι ο βάτραχος? Νάτος. Όχι, αυτός είναι άλλος. Νάτος ο βάτραχος. Ωραία, μετά συνάντησε το βάτραχο. Και τι του είπε? Εσύ είδες το καπέλο μου? Όχι, δεν είδα κανένα καπέλο εδώ γύρω. Ποιος το είδε? Για πες. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Ποιος Θα το ψάξω παρακάτω. Για να δούμε λίγο. Μετά συνάντησε τον... Ποιον συνάντησε μετά? Τον κούνελο. Το κούτελο. Ναι, τι τον ρώτησε? Μήπως εσύ... Πάρε ένα πνεύμα. είδες το καπέλο μου? Είπαμε. Μήπως είδες το καπέλο μου? Μήπως είδες το καπέλο μου? Όχι, δεν τη ρωτάς εμένα. Δεν το είδα. Δεν είδα πουθενά κανένα καπέλο. Δεν κλέβω καπέλα εγώ. Όχι άλλες ερωτήσεις. Και Εντάξει. έβγες. Εντάξει, ευχαριστώ. Εντάξει, ευχαριστώ. Μετά, ποιον συνάντησε μετά? Τη Συνάντησε... χελώνα. Ναι, τη χελώνα που προσπαθούσε να ανέβει σε ένα βράχο. Και τι τη ρώτησε? Μήπως... Μήπως θες να σηκώσεις? Όχι. Μήπως είδες το καπέλο μου, είπε. Μήπως είδες το καπέλο μου? Μπράβο. Δεν είδα τίποτα όλη μέρα. Προσπαθώ να ανέβω σε αυτό το βράχο. Και τώρα λέει, μήπως θέλεις να σε σηκώσω Μήπως θες να σε σηκώσω? και να σε βάλω πάνω του? Να σε πάω πάνω του. Μπράβο, πολύ ωραία το είπες. Αχ, ναι, σε παρακαλώ. Μετά, ποιον συνάντησε?